9 λόγοι για τους οποίους η ραπτομηχανή σου πηδάει βελονιές. Λόγος νούμερο 1. Η βελόνα σου δεν είναι τοποθετημένη σωστά στη θέση της. Λόγος νούμερο 2. Η βελόνα σου είναι πολύ λεπτή για την κλωστή που χρησιμοποιείς. Λόγος νούμερο 3. Η βελόνα που χρησιμοποιείς είναι κοντή για τη ραπτομηχανή σου. Λόγος νούμερο 4. Η βελόνα σου είναι ή σπασμένη ή λυγισμένη. Λόγος νούμερο 5. Δεν έχεις περάσει σωστά την κλωστή στη βελόνα σου. Λόγος νούμερο 6. Η τρύπα της βελόνας πάνω στο πλατό της ραπτομηχανής σου είναι πολύ μεγάλη. Λόγος νούμερο 7. Η πίεση από το ποδαράκι στο ύφασμα είναι πολύ χαλαρή. Λόγος νούμερο 8. Η ένταση της κλωστής σου είναι πολύ δυνατή. Λόγος νούμερο 9. Η πάνω και η κάτω κλωστή είναι διαφορετικής ποιότητας ή διαφορετικού μεγέθους. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, παρακολούθησε το επόμενο, στο οποίο θα δούμε γιατί διαφέρει το μήκος της βελονιάς σου.